Ασίς για τον Νοαργκάσα. Δεν συνεννοήθηκαν σωστά οι δύο Πορτογάλοι. Η μπάλα στον Βενκέρ, κάνει λάθος. Φοφανά θα τελειώσει τη φάση. Η μπάλα στα δίχτυα. Στο 59 έρχεται το δεύτερο τέρμα για την Ομόνια, η οποία κάνει την Δυναμό να μετανιώσει πολύ ακριβά για τα λάθη της. Και μόλις ένα λεπτό μετά το χαμένο τετατέ του Ασίς, καταφέρει να πετύχει το δεύτερο τέρμα στην Χίμκι Αρένα και να ανακτήσει το προβάδισμα που δικαιούται. Της το έκλεψε άδικα ο διαιτητής στο πρώτο ημίχρονο, μην καταλογίζοντας επιθετικό φάουλ. Ο Φοφανά έρχεται να διορθώσει και αυτήν την αδικία και να βάλει την Ομόνια ξανά μπροστά στο σκορ απέναντι στην Δυνάμο. Γκαουσού Φοφανά και η Χίμκι Αρένα σιωπά ξανά. Λάθος εδώ από τον Ασίς, λάθος όμως και από τον Βενκέρ. Ο Φοφανά παίρνει την μπάλα και με το αριστερό κεραυνοβολεί τον Μπερεζόφσκι. Έπεσε μεν ο 40χρονος, με συγχωρείτε, αλλά ό,τι και αν έκανε σε αυτή τη φάση δεν μπορούσε να αποτρέψει την παραβίαση της εστίας του. Ο Γκαουσού Φοφανά χρήζεται σκόρερ και η Ομόνια προηγείται με 2-1 της Δυνάμω μέσα στη Μόσχα. Έξαλλος πανηγυρισμός από τον Ιβοριανό. Ένας θεός ξέρει